Πόσοι από εμάς έχουμε κάποια όνειρα στη ζωή μας? Πιστεύω ότι ο κάθε άνθρωπος έχει κάποια όνειρα στη ζωή του. Ξέρετε, από την ώρα που πιστεύουμε στον Θεό, από την ώρα που πιστεύουμε στον Ιησού Χριστό, λαμβάνουμε και έναν οραματισμό. Λαμβάνουμε και μια αποστολή από τον Θεό. Κάποιο όνειρο που ο Θεός βάζει μέσα μας, το οποίο μας δημιούργησε για να κάνουμε σε αυτή τη ζωή. Δεν υπάρχει χριστιανός που να μην έχει κάποια όνειρα στη ζωή του. Παρ' όλα αυτά όμως, όταν βρισκόμαστε αντιμέτωποι με δύσκολες καταστάσεις, με καταστάσεις που έρχονται για να δοκιμάσουν την πίστη μας, ξεχνάμε τα όνειρά μας. Κάποιος, για παράδειγμα, λέει: εμένα ο Θεός μου έδειξε ότι σε κάποια φάση στη ζωή μου θα είμαι σαν τον Ιωσήφ. Θα φτάσω τόσο ψηλά και ανθρώποι θα έρχονται σε μένα, θα διοικώ πολλούς ανθρώπους και θα τους ευλογώ. Ο Θεός έχει δείξει στον καθένα το όνειρο. Παρ' όλα αυτά όμως, όταν βρισκόμαστε αντιμέτωποι με προβλήματα, με προκλήσεις, με δυσκολίες, αφήνουμε τον εαυτό μας να αφήνει το όνειρο. Αφήνουμε το όνειρο που ο Θεός μας έχει δώσει. Θυμηθείτε, κανένας θνητός άνθρωπος και κανένας διάβολος δεν μπορεί να αχρηστεύσει το σχέδιο του Θεού για τη ζωή σου. Μόνο ένας μπορεί να σε βγάλει από το θέλημα του Θεού, από το σχέδιο του Θεού. Και αυτός είναι ο εαυτός σου. Γι' αυτό μην αφήνεις το όνειρό σου. Μην αφήνεις το όνειρο που ο Θεός έχει βάλει μέσα στην καρδιά σου, τον οραματισμό σου. Κράτα το όνειρό σου. Αυτός θα είναι και ο τίτλος του σημερινού μας μηνύματος. Θα ήθελα να πάμε να πάρουμε το πρώτο βιβλικό μας απόσπασμα από το βιβλίο της Γένεσης. Αρχίζουμε από το κεφάλαιο 37 και εδάφια 5 με 11. Όταν δε ο Ιωσήφ ονειρεύτηκε ένα όνειρο, το διηγήθηκε στους αδελφούς του και τον μίσησαν ακόμα περισσότερο και τους είπε: ακούστε παρακαλώ τούτο το όνειρο που ονειρεύτηκα. Δέστε, εμείς δέναμε δεμάτια στο μέσον της πεδιάδας και ξάφνου σηκώθηκε το δικό μου δεμάτι και στάθηκε όρθιο. Και τότε τα δικά σας δεμάτια, αφού περιστράφηκαν, προσκύνησαν το δικό μου δεμάτι. Και οι αδελφοί του είπαν σε αυτόν: βασιλιάς θα γίνεις επάνω σε εμάς ή θα γίνεις κύριος σε εμάς? Και τον μίσησαν ακόμα περισσότερο για τα όνειρά του. Πάμε στο κεφάλαιο 39 και εδάφια 2 μέχρι 4. Και ο Κύριος ήταν μαζί με τον Ιωσήφ και ήταν άνθρωπος που ευωδωνόταν και βρισκόταν στο σπίτι του κυρίου του, του Αιγυπτίου. Και ο Κύριος του είδε ότι ο Κύριος ήταν μαζί του και ο Κύριος ευώδωνε στα χέρια του όλα όσα έκανε. Και ο Ιωσήφ βρήκε χάρη μπροστά του και τον υπηρετούσε και τον έβαλε επιστάτη στο σπίτι του και όλα όσα είχε τα παρέδωσε στο χέρι του. Είδαμε περιληπτικά την ιστορία του Ιωσήφ, ο οποίος από μικρός είχε ένα όνειρο στη ζωή του. Ο Θεός του έδειξε, του έβαλε μέσα του ένα όνειρο και ο Ιωσήφ κράτησε αυτό το όνειρο. Παρ' όλα αυτά όμως, παρά το όνειρο που είχε δει, ο Ιωσήφ δεν έφτασε στην κορυφή τυχαία. Δεν έφτασε ξαφνικά, αλλά πέρασε, όπως είδαμε, μέσα από διάφορες προκλήσεις, μέσα από διάφορες επιθέσεις. Όταν ήταν μικρός, τα αδέρφια του τον έριξαν μέσα στο ξερό πηγάδι εξαιτίας του ονείρου του. Όμως ο Ιωσήφ δεν άφησε το όνειρό του, αλλά κράτησε το όνειρό του. Ξέρετε, πολλοί από εμάς όταν ξεκινάμε να φτάσουμε το όνειρό μας, ας πούμε ότι θα το ταξινομούσαμε σε μια κλίμακα από το 0 μέχρι το 10. Το όνειρο βρίσκεται στο 10 και εμείς ξεκινάμε από το 0. Όταν λοιπόν ανεβαίνουμε αυτά τα σκαλιά για να φτάσουμε στο όνειρο μας, όταν φτάσουμε στο 3, στο 4, στο 5 και δούμε ότι αυτό το 5 είναι καλύτερο από το 0, τότε επαναπαυόμαστε στο 5 και αφήνουμε το όνειρό μας. Ο Ιωσήφ όμως
σε καμία περίπτωση δεν επέτρεπε στον εαυτό του να αφήσει το όνειρό του. Είτε περνούσε δύσκολα, κρατούσε το όνειρό του. Είτε καλοπερνούσε, κρατούσε το όνειρό του. Ακόμα και όταν ήταν μέσα στη φυλακή, δεν επέτρεψε στις συνθήκες της φυλακής. Δεν επέτρεψε στη θλίψη, στις άδικες κατηγορίες, στην κακομεταχείριση να τον κάνουν να αφήσει, να παρατήσει το όνειρό του. Αλλά ο Ιωσήφ κράτησε το όνειρο του. Όταν λοιπόν είσαι ένας άνθρωπος με οραματισμό, κανένας και τίποτα δεν θα μπορεί να σε σταματήσει. Όταν κρατάς το όνειρό σου σε κάθε κατάσταση, κάθε τι που περνάς δεν θα έχει σημασία για εσένα. Όσο σκληρό κι αν είναι ή όσο καλό κι αν είναι, δεν θα έχει σημασία για σένα. Πολλοί άνθρωποι σήμερα, όταν περνάνε μέσα από δύσκολες δοκιμασίες, αφήνουν το όνειρό τους. Ξεκινούν να γεμίζουν με απογοήτευση, με φόβο, με ανασφάλεια, με αμφιβολίες. Μα τώρα ο Θεός μου το έδειξε. Ίσως δεν είναι ο Θεός που μου δείξε αυτό το όνειρο. Ίσως δεν είναι ο Θεός που μου βάλε μέσα στην καρδιά μου αυτό τον οραματισμό. Ίσως είναι η φαντασία μου. Ξέρετε, η πίστη μας δεν φαίνεται από τη συμπεριφορά μας προς τον Θεό όταν τα πράγματα πάνε καλά, αλλά όταν οι καιροί είναι δύσκολοι. Δηλαδή, όταν το μέλλον μας φαίνεται σαν να είναι αβέβαιο. Ναι, η πίστη μας δεν φαίνεται από τη συμπεριφορά μας προς τον Θεό όταν τα πράγματα στη ζωή πάνε καλά, αλλά όταν οι καιροί είναι δύσκολοι. Δηλαδή, όταν το μέλλον μας φαίνεται σαν να είναι αβέβαιο. Γι' αυτό ο Ιωσήφ δεν πέθανε μέσα στο ξερό πηγάδι, γιατί ήξερε που άνοικε. Ο Ιωσήφ εστίαζε την προσοχή του επάνω σε αυτό που πίστευε, όχι επάνω σε αυτό που έβλεπε. Και ο Ιωσήφ πίστευε στο όνειρό του. Σαν παιδιά του Θεού, δεν εστιάζουμε επάνω σε αυτό που βλέπουμε, αλλά επάνω σε αυτό που πιστεύουμε. Ξέρεις, το να εστιάζεις επάνω σε αυτά που φαίνονται, επάνω σε αυτό που βλέπεις, επάνω στις καταιγίδες της ζωής, επάνω στις αντιξοότητες και τα προβλήματα της ζωής, αυτό είναι παγίδα από τον σατανά. Είναι παγίδα, γιατί όπου είναι η καρδιά σου, εκεί θα είναι και ο θησαυρός σου. Αν η καρδιά σου είναι εστιασμένη στα προβλήματα, τότε ο θησαυρός σου θα είναι λύπη, απογοήτευση, αμφιβολία, απιστία. Γιατί θα βλέπεις μόνο πρόβλημα. Αν η προσοχή σου είναι στραμμένη στην αποτυχία, θα βλέπεις μόνο αποτυχία μέσα στη ζωή σου. Όταν λοιπόν είσαι ένας άνθρωπος με οραματισμό, οτιδήποτε και αν συμβαίνει γύρω σου, οποιαδήποτε και αν είναι η κατάστασή σου, δεν θα μπορεί να σε σταματήσει. Όταν όμως δεν έχεις οραματισμό, όταν έρχεται το πρόβλημα στη ζωή σου, θα έρχεται και το τέλος. Το να γνωρίζεις ότι αυτό που αντιμετωπίζεις δεν είναι μόνιμο, σε βοηθά να αντιμετωπίσεις την κατάστασή σου πολύ πιο εύκολα. Δηλαδή, το να βλέπεις μέλλον στην κατάστασή σου, σε βοηθά να αντιμετωπίζεις την κατάσταση που περνάς πολύ πιο εύκολα. Καταλαβαίνουμε λοιπόν πως το ότι οι άνθρωποι μειώνουν τα όνειρα και τις ιδέες σου, αυτό δεν σημαίνει ότι μπορούν να αλλάξουν το ποιος είσαι στα μάτια του Θεού, όσο και αν δεν πιστεύουν οι άλλοι. Αν πιστεύεις εσύ, θα γίνει. Γιατί ο Θεός το έχει δώσει σε σένα. Και ο Θεός μας είναι ένας ζωντανός Θεός. Είναι πιστός στο λόγο Του, πιστός στις υποσχέσεις Του. Πίστεψε στο όνειρό σου. Πίστεψε, γιατί όταν πιστεύεις στο όνειρό σου, γίνεσαι ένας άνθρωπος με οραματισμό. Και αν είσαι ένας άνθρωπος με οραματισμό, οτιδήποτε και αν σταθεί εμπόδιο στο δρόμο σου, δεν θα μπορέσει ποτέ να σε σταματήσει. Αντί η πίεση και η ένταση να μειώσουν τον οραματισμό σου, θα βελτιώσουν ακόμα παραπάνω τη στρατηγική σου. Φτάνει να πιστεύεις στο όνειρό σου, να κρατάς το όνειρό σου. Αν πιστεύεις στο όνειρό σου, όπως και ο Ιωσήφ
πίστευε στο όνειρό του. Έδωσε τη δύναμη στον Ιωσήφ να φτάσει στον προορισμό που ο Θεός είχε καθορίσει για αυτόν, έτσι και στη δικιά σου ζωή. Αν κρατήσεις ζωντανό αυτό το όνειρο, ο Θεός θα σε βοηθήσει κάποια μέρα να φτάσεις σε αυτό το όνειρο. Και τέλος, σε παροτρύνω να γράψεις επάνω σε ένα χαρτί το όνειρό σου ή να το φωτογραφίσεις, αν μπορείς, όπως σε βολεύει. Και καθημερινά, όταν ξυπνάς, να το καδρώσεις κάπου που να το βλέπεις. Και καθημερινά, όταν ξυπνάς, να πηγαίνεις και να διαβάζεις αυτό το όνειρο που έχεις για τη ζωή σου, για να σου θυμίζει μέσα στη μέρα σου, για να θυμάσαι το όνειρό σου. Και τότε, όταν έρθει ο πειρασμός, όπως ήρθε και στη ζωή του Ιωσήφ, όταν θα έρθει το πρόβλημα, όταν ήρθε και στη ζωή του Ιωσήφ, εσύ θα ξέρεις που ανήκεις, θα ξέρεις ποιο είναι το όνειρό σου, θα ξέρεις που βαδίζεις και θα πεις «Όχι διάβολε, αυτά δεν είναι για μένα, εγώ δεν ανήκω εδώ, εγώ ξέρω που ανήκω γιατί ξέρω ποιο είναι το όνειρό μου». Και αυτό θα σου δίνει τη δύναμη να μπορέσεις να αντισταθείς, να πεις όχι στην αμαρτία και ναι στη δικαιοσύνη του Θεού. Αυτό θα μπορεί να σου δώσει τη δύναμη να μην απογοητεύεσαι, να μην απελπίζεσαι, αλλά να συνεχίσεις να παλεύεις για το όνειρό σου.